Νίκο και Θανάση, καλησπέρα. Είμαστε στο Media Center του Yacht Club της Μάλτας. Έχει τελειώσει ο αγώνας του 2012 και θα θέλαμε λίγα λόγια πρώτα για τον αγώνα από τον Νίκο. Ο αγώνας είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το πρώτο μισό, μάλλον λίγο παραπάνω από το πρώτο μισό του αγώνα, είχε πολύ ελαφριούς καιρούς, όπου είχε μια δυσκολία στο να συνεχίσει το πλήρωμα να δουλεύει όλο το 24ωρο, ακατάπαυστα, το οποίο και έγινε από μέρους μας. Και έτσι βρεθήκαμε σε καλή θέση στη δυτική άκρη της Σικελίας, όπου ξεκίνησε, ας πούμε, εκεί πέρα να έχει λίγο αέρα και από εκεί και πέρα ήταν πολύ πιο γρήγορος ο ρυθμός. Το πλήρωμα δούλεψε πάρα πολύ καλά, οι βάδιες δουλέψαν άψογα και νομίζω ότι δουλεύαμε το σκάφος όλο το 24ωρο σε όλες τις φάσεις του κοντά στο 100%. Έτσι καταφέραμε και είχαμε ένα καλό αποτέλεσμα. Πιστεύουμε ότι θα είμαστε μέσα στους πρώτους 6 στο IRC και αντίστοιχα στο RCI, που αυτή τη στιγμή, έχοντας τερματίσει κάποια σκάφη γύρω στα 10-12 σκάφη, είμαστε πρώτοι. Τελικά δεν καταφέραμε να επαναλάβουμε την επιτυχία του 2004 που βλέπουμε πάνω στο κάδρο με τον τότε χορηγό μας, αλλά είσαι γενικά ευχαριστημένος από την απόδοση της ομάδας? Ναι, είμαι πολύ ευχαριστημένος, γιατί όπως είπα και πριν, όλος ο κόσμος δούλεψε πολύ σκληρά για τη μέγιστη απόδοση του σκάφους, τόσο στην απόλυτη μπουνάτσα που είχαμε, ειδικά στο πάνω μέρος της Σικελίας, από το Στρομπολίτσιο, Στρόμπολη και μετά, όσο και αργότερα που πήραμε τους μέτριους καιρούς μετά τη δυτική άκρη, τη Φαβεγγνάνα, κατεβαίνοντας για την Παντελέρια και Λαμπεντούσα. Ευχαριστούμε και λίγα λόγια από το Θανάση, που μετά από 5 χρόνια επανέρχεται στο Optimum. Πάντα μια εμπειρία έτσι, με το Optimum σε αυτόν τον αγώνα είναι μια εξαιρετική έτσι, πινελιά στο ιστιοπλοϊκό βιογραφικό κάποιο, και ειδικά όταν είναι με μια τόσο καλή παρέα και ιδιαίτερα τόσο οργανωμένο πλήρωμα. Και πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια, όπως λέει και ο Νίκος, όλα τα παιδιά για την προσπάθεια που έγινε, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο επί 5 μερόνυχτα μια ομάδα να συντονίζεται και να βγάζει το 100% ενός σκάφους, και μάλιστα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες, και στο κοινόβιο. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα, δεν το ξέρει αυτό το πράγμα ο κόσμος. Και ειδικά όταν είναι Έλληνες. Αλλά αυτό βασίζεται σε μια πολύ καλή οργάνωση που έχει γίνει και την εμπειρία που έχουν τα παιδιά από τόσες συμμετοχές σε τέτοιους αγώνες. Όπως επίσης συγχαρητήρια θα αξίζουν και στους ιδιοκτήτες και στους χορηγούς και υποστηρικτές, σε όλο αυτόν τον κόσμο, ο οποίος έχουμε πάθει πλάκα έτσι όλοι μας με τον τρόπο με τον οποίο παρακολουθούσαν αυτόν τον αγώνα. Θα ρίσκει έτρεχε το Volvo Ocean Race. Δηλαδή νιώσαμε λίγο σαν μικροί στο Volvo Ocean Race. Ήταν φανταστικό. Ωραία, και ένα τελευταίο για τους φίλους στη Θεσσαλονίκη που μας στήριξαν. Πολλά like.